Πάμε να δούμε στην Βουλή τι γίνεται. Η ad hoc επιτροπή που ασχολείται με τα δάνεια πολιτικά εκτεθειμένων προσώπων συνεδρίασε σήμερα. Νεοκλή, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Νικήτα, κυρίες και κύριοι. Σε εξέλιξη είναι στην ουσία η συνεδρία της ad hoc επιτροπής που ασχολείται, όπως ανέφερες, με τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια των πολιτικά εκτεθειμένων προσώπων και όχι μόνο, όπως είναι καλά γνωστό το τελευταίο διάστημα από όταν άρχισε να λειτουργεί. Είναι η πρώτη συνεδρία της Επιτροπής μετά τη διακοπή των εργασιών της Βουλής για ένα μήνα λόγω των καλοκαιρινών διακοπών. Αυτό που είναι αυτή την ώρα στο τραπέζι, Νικήτα, είναι η δημοσιοποίηση ή όχι και η παραμέτρη της δημοσιοποίησης της λίστας Γιορκάτζη, της περιβόητης πλέον αυτής λίστας, με τα μέλη της Επιτροπής να τονίζουν ότι οι εργασίες της Επιτροπής θα πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος Οκτωβρίου, καθώς υπάρχουν και οι βουλευτικές εκλογές εν όψη. Άρα έχουν βάλει ένα χρονοδιάγραμμα 2 περίπου μηνών, εάν υπολογίσουμε ότι σήμερα έχουμε 1η Σεπτεμβρίου, καλό μήνα παρεμπιπτόντος. Άρα μέχρι το τέλος Οκτωβρίου έχουμε ένα δίμηνο για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η Επιτροπή, τι θα αποφασίσει. Θα πρέπει επίσης να αναμένουμε ότι αποφάσεις της Επιτροπής θα τεθούν ξανά ενώπιον της ολομέλειας του σώματος, με τον πρόεδρο της Βουλής, τον Δημήτρη Σιλούρη, να επαναλαμβάνει σήμερα την ηλυμένη του απόφαση ότι ο ίδιος δεν θα αναλάβει την ευθύνη για δημοσιοποίηση της λίστας για λόγους νομικών κολλημάτων, τα οποία ανέπτυξε και το προηγούμενο διάστημα και μετά από γνωματεύσεις που έλαβε τόσο από την Επίτροπο Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα και από το Γενικό Εισαγγελέα αναφορικά με την παραβίαση των προσωπικών δεδομένων σε ενδεχόμενη δημοσιοποίηση της λίστας. Οπότε αυτό που συζητείτε αυτή την ώρα, Νικήτα, είναι στην ουσία ποιος βουλευτής ή κόμμα θα αναλάβει τη δημοσιοποίηση και αν θα την αναλάβει και με ποιο τρόπο, ποιες θα είναι οι παράμετροι που θα διέπουν τη δημοσιοποίηση και αν τελικά θα καταπιαστεί και με το οτιδήποτε άλλο αυτή η Επιτροπή πέραν της περιβόητης πλέον λίστας Γιορκάτζη. Νικήτα. Παραμένουν τα ερωτήματα. Ευχαριστούμε τον Νεοκλή Νεοκλέους για να δούμε τι κατάληξη θα έχει αυτό το θέμα και πότε το παίρνουμε, το φέρνουμε, το βάζουμε στα συρτάρια, το ξαναβγάζουμε και πάει λέγοντας. Νεοκλή, ευχαριστούμε.